Διορίστηκε ο πρώτος μελετητής της Κίνας και ο τίτλος του εκλεγέντος μελετητή της Splendor, στη συνέχεια, ως αποτέλεσμα της άψογης αρετής. Το επίτευγμα του ξεπέρασε ολόκληρο τον κόσμο. Η μεγαλοσύνη του λατρεύεται από ανθρώπους όλων των φυλών και εθνικοτήτων, καθώς η αυτού μεγαλειότητα εξυπηρετεί πραγματικά τις ανάγκες των ανθρώπων. Η αυτού μεγαλειότητα εκλέγεται αυτοκράτορας της Κίνας και ονομάζεται εγγενιαστικός αυτοκράτορας Τσον.